15 Οκτωβρίου του 1946 ολοκληρώνεται η συνδιάσκεψη των Παρισίων μεταξύ των αντιπροσώπων των νικητριών δυνάμεων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Αυτή η συνδιάσκεψη έμεινε στην ιστορία και ως η συνδιάσκεψη των 21. Οι συζητήσεις είχαν ξεκινήσει περίπου 2,5 μήνες νωρίτερα. Ο βασικός σκοπός αυτών των διαβουλεύσεων ήταν οι αντιπρόσωποι όλων των νικητών να καταρτήσουν ένα κοινό κείμενο με τις αξιώσεις τους. Το κείμενο αυτό θα επιδιδόταν στους τρεις υπουργούς εξωτερικών των μεγάλων δυνάμεων, δηλαδή των Ηνωμένων Πολιτειών, της Σοβιετικής Ένωσης και της Μεγάλης Βρετανίας. Αυτοί θα συνεδρίαζαν στη Νέα Υόρκη στις 4 Νοεμβρίου. Στην Ευρώπη οι πολεμικές δραστηριότητες είχαν λήξει από τον Μάιο του 1945, αλλά στην Ασία η Ιαπωνία συνέχισε να πολεμά έως τον Σεπτέμβριο του ίδιου χρόνου. Ειδικότερα, στις αρχές Φεβρουαρίου του 1945 έλαβε χώρα η διάσκεψη της Γιάλτας στην Κριμαία. Εκεί οι τρεις σύμμαχοι ηγέτες, ο Βρετανός Τσόρτσιλ, ο Αμερικανός Ρούσβελτ και ο Σοβιετικός Στάλιν, συζήτησαν για το μεταπολεμικό μέλλον της Ευρώπης. Ουσιαστικά από αυτή τη συνάντηση φάνηκαν τα πρώτα σύννεφα μεταξύ Ανατολής και Δύσης και που οδήγησαν στο ψυχροπολεμικό κλίμα που θα επικρατούσε το δεύτερο μισό του 20ου αιώνα. Όσον αφορά τα Βαλκάνια, ο Στάλιν ήθελε να δημιουργήσει κράτη δορυφόρους της Σοβιετικής Ένωσης με κυβερνήσεις που θα ελέγχε η ίδια η Μόσχα, ενώ για την Ελλάδα υποσχέθηκε ότι δεν θα εμπλεκόταν στις εσωτερικές υποθέσεις της χώρας. Στο αντίπαλο στρατόπεδο, οι Γερμανοί και οι Ιάπωνες είχαν συνειδητοποιήσει ότι θα έχαναν τον πόλεμο. Έτσι, οι φανατικοί υποστηριχτές των δύο καθεστώτων εφάρμοσαν το δόγμα άμυνας μέχρι εσχάτων με σκοπό να συμπαρασύρουν στο θάνατο όσους περισσότερους εχθρούς τους μπορούσαν. Στην πράξη αυτό έλαβε σάρκα και οστά κατά την απόβαση των Αμερικανών στην ίσο Ιβο-Τζίμα. Η μάχη αυτή που έληξε τον Μάρτιο του 1945 πραγματικά συγκλώνησε τους Αμερικανούς. Εκεί οι απώλειές τους ανήλθαν στους σχεδόν 28.000 στρατιώτες, αν αναλογιστεί κανείς ότι οι συνολικές απώλειες των συμμάχων κατά την απόβαση στην Νορμανδία ήταν περίπου 12.000 άνδρες. 12 ημέρες αργότερα ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών Φραγκλίνος Ρούσβελτ πέθανε από εγκεφαλική αιμορραγία. Νέος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών ορκίστηκε ο αντιπρόεδρος του, ο Χάρι Τρούμαν. Στην Ευρώπη ο Χίτλερ αυτοκτόνησε στις 30 Απριλίου του 1945 και 9 ημέρες αργότερα η Γερμανία συνθηκολόγησε ανεφόρον. Στην άλλη πλευρά του πλανήτη, οι Αμερικανοί αποφάσισαν να βομβαρδίσουν ανηλαιώς το μητροπολιτικό έδαφος της Ιαπωνίας. Έτσι, σε μία μόνο ημέρα, ανήμερα της παράδοσης της Γερμανίας, οι εμπριστικές βόμβες των Αμερικανών επέφεραν τον θάνατο περίπου 100.000 ανθρώπων μόνο στο Τόκιο. Τότε ο αυτοκράτορας Χιροχίτο προσπάθησε να έρθει σε μυστικές συνεννοήσεις με τους συμμάχους για να λήξει η αιματοχυσία, αλλά η στρατιωτική ηγεσία ήταν αντίθετη και επέβαλε τον πόλεμο μέχρι εσχάτων. Οι Αμερικανοί σχεδίαζαν απόβαση στην ίδια την Ιαπωνία, αλλά οι εκτιμήσεις τους ανέβαζαν τις απώλειες στους επιπλέον 2 εκατομμύρια νεκρούς στρατιώτες, οπότε δίστασαν να υλοποιήσουν το σχέδιο περί απόβασης. Τότε η Σοβιετική Ένωση κήρυξε τον πόλεμο στην Ιαπωνία. Η εξέλιξη αυτή έκανε πιο σύνθετες τις διπλωματικές διεργασίες, αφού η Σοβιετική Ένωση είχε ήδη υπό τον έλεγχό της την Ανατολική Ευρώπη και πλέον επεδίωκε να αποκτήσει μερίδιο και στον Ειρηνικό ωκεανό. Τότε η Αμερική αποφάσισε να χρησιμοποιήσει το νέο της υπερόπλο, την ανατομική βόμβα. Με αυτόν τον τρόπο, αφενός η Ιαπωνία θα κατέθετε άμεσα τα όπλα και αφετέρου η Σοβιετική Ένωση θα αναδιπλωνόταν. Πράγματι, στις 6 και στις 9 Αυγούστου του 1945, δύο ατομικές βόμβες εξαφάνισαν κυριολεκτικά από το χάρτη της πόλης Χιροσίμα και Ναγκασάκη, προκαλώντας τον άμεσο θάνατο περίπου 240.000 ανθρώπων. Τότε ο Χιροχίτο παρέκαμψε τους στρατηγούς του και ήλθε σε συνεννοήσεις για την παράδοση της χώρας του.
Έτσι η Ιαπωνία υπέγραψε την ανεφόρον παράδοσή της στις 2 Σεπτεμβρίου του 1945. Εν τω μεταξύ, στις 12 Αυγούστου έληξε η διάσκεψη των τριών συμμάχων ηγετών που έλαβε χώρα στα ανάκτορα του Πότσταμ στην πρωτεύουσα του γερμανικού κρατηδίου του Βρανδεβούργου. Οι συζητήσεις αυτές, αν και το κεντρικό θέμα τους θα ήταν το μέλλον της κατεχόμενης πλέον Γερμανίας, στο επίκεντρό τους τέθηκε η Ελλάδα. Ο Στάλιν αντιπαρέβαλε τον ρόλο της Σοβιετικής Ένωσης στη Ρουμανία με εκείνο της Μεγάλης Βρετανίας στην Ελλάδα, καθώς έγειρε και το θέμα του ελεύθερου διάπλου των στενών των Δαρδανελίων με την αναθεώρηση της συνθήκης του Μοντρέ που είχε συναυθεί το 1936. Μάλιστα, ο Στάλιν απέτησε να δημιουργηθεί μια στρατιωτική βάση στη Θεσσαλονίκη, στην Αλεξανδρούπολη ή σε ένα νησί του Αιγαίου, εάν δεν αναθεωρούνταν το καθεστώς των στενών. Αναφέροντας ο Στάλιν ένα νησί του Αιγαίου, εννοούσε κάποιο από τα Δωδεκάνησα, τα οποία ακόμη δεν είχαν προσαρτηθεί στο ελληνικό κράτος. Άλλωστε δεν ήταν η πρώτη φορά που οι Σοβιετικοί αξίωναν μία βάση στο Αιγαίο, αρχής γενομένης αυτή η αναφορά τον Ιούνιο του 1940 κατά τη συνάντηση του Σοβιετικού Υπουργού Εξωτερικών Μολότοφ με τον Ιταλό πρέσβη στην Μόσχα ονόματι Ρώσο. Ουσιαστικά στο Πότσταμ η Ελλάδα κατέστη το πεδίο σύγκρουσης των δύο κόσμων, της Ανατολής και της Δύσης, της δημοκρατίας και του κομμουνισμού. Μετά λοιπόν από το Πότσταμ και τη συνθηκολόγηση της Ιαπωνίας, την άνοιξη του επόμενου έτους έλαβε χώρα η συνδιάσκεψη των Υπουργών Εξωτερικών των 4 νικητριών δυνάμεων στο Παρίσι. Το θέμα των συζητήσεων ήταν ο καθορισμός των νέων συνόρων στην Ευρώπη. Οι διαβουλεύσεις ήταν δύσκολες και μακρές και διήρκησαν σχεδόν 2,5 μήνες, λήγοντας στις 12 Ιουλίου του 1946. Κατά τη διάρκεια αυτών των συζητήσεων, η ελληνική κυβέρνηση υπό την πρωθυπουργία του Κωνσταντίνου Τσαλδάρη υπέβαλε αίτημα για την προσάρτηση στο ελληνικό κράτος της Δωδεκανήσου και της Βορείου Ηπείρου. Ο Μολότοφ αρνήθηκε να συζητήσει την ελληνική αξίωση για τη Βόρεια Ήπειρο, ζητώντας να διευθετηθεί το ζήτημα αυτό στην επικείμενη νέα συνδιάσκεψη. Όμως όλοι οι σύμμαχοι αποφάσισαν θετικά για την Δωδεκάνησο. Η απόφαση αυτή επικυρώθηκε το 1947 με σχετική ελληνο-ιταλική συνθήκη και το 1948 πραγματοποιήθηκε επισήμως η προσάρτηση της Δωδεκανήσου με το ελληνικό κράτος. Επιστρέφοντας το 1946, κατόπιν της απόφασης αυτής, η τουρκική κυβέρνηση απέστειλε ένα τηλεγράφημα στο State Department δηλώνοντας πως ήταν ικανοποιημένη με την επιστροφή των Δωδεκανήσων στην Ελλάδα. Ωστόσο, το τουρκικό τηλεγράφημα προς την αμερικανική ηγεσία συνέχιζε με την τουρκική επιθυμία όπως η Ελλάδα επιστρέψει στην Τουρκία 2 με 3 νησιά τα οποία βρίσκονται πλησίων των τουρκικών ακτών, αφού η Ιταλία είχε αποσπάσει τα Δωδεκάνησα κατά τον Ιταλοτουρκικό πόλεμο του 1911. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι η Άγκυρα απέφυγε να κατονομάσει ποια νησιά ήθελε, αν και υπονοούσε τη Σύμη και το Καστελόριζο. Παρόλα αυτά η τουρκική διπλωματία δεν τα προσδιορίσε κατόπιν παρένεσης ή ίσως και εκβιασμού των Βρετανών, διότι αυτή η ενέργεια θα αναζωπήρωνε τις αξιώσεις των Σοβιετικών περί αναθεώρησης του καθεστώτος των στενών. Περίπου 40 ημέρες μετά από τη λήξη της συνδιάσκεψης των 4 Υπουργών Εξωτερικών στο Παρίσι, στις 29 Ιουλίου του 1946, ξεκίνησε η συνδιάσκεψη των αντιπροσώπων όλων των νικητριών δυνάμεων. Αυτή έλαβε χώρα επίσης στο Παρίσι και διήρκησε έως τις 15 Οκτωβρίου. Τότε η ελληνική αντιπροσωπεία κατέθεσε εκ νέου την αξίωσή της για τη Βόρεια Ήπειρο. Όσον αφορά την Ελλάδα, η ολομέλεια της συνδιάσκεψης εγγυήθηκε ρητός την ανεξαρτησία και την ακεραιότητα της χώρας. Την ίδια ημέρα η Αμερικανική Γερουσία υιοθέτησε πανψηφί το ψήφισμα της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων περί παραχωρήσεως της Δωδεκανήσου και της Βορείου Ηπείρου στην Ελλάδα.
Μετά το πέρας των διεργασιών, ο Υφυπουργός Εξωτερικών και μέλος της Εθνικής Αντιπροσωπείας στο Παρίσι, Φίλιππος Δραγούμης, δήλωσε ότι βασίζεται στην απόφαση των ελευθέρων λαών να βοηθήσουν την Ελλάδα στην προφύλαξη της ακεραιότητας και της δημοκρατικής ελευθερίας της. Όμως κατά τη διάρκεια των συζητήσεων ιδιαίτερη μνήμα θα πρέπει να γίνει στις ομιλίες των εκπροσώπων της Σοβιετικής Ένωσης και των δορυφόρων της σχετικά με τη Βόρεια Ελλάδα. Πιο συγκεκριμένα, ο Υπουργός Εξωτερικών της Βουλγαρίας Κουλίσεφ ανέφερε ότι έπρεπε να αποδοθεί στη χώρα του η Δυτική Θράκη σαν αναπόσπαστο τμήμα της Βουλγαρίας. Την άποψη αυτή υποστήριξε και ο Υπουργός Εξωτερικών της Ουκρανίας Μανουηλίσκι, ο οποίος ήταν φυσικά σε ανοιχτή επικοινωνία με τη Μόσχα. Αυτός ανέφερε μεταξύ άλλων ότι ένα κράτος των Βαλκανίων, υπονοώντας την Ελλάδα, επισκιάζει τις προσπάθειες ειρήνευσης στα Βαλκάνια, το ξέσπασμα του ελληνικού εμφυλίου, με τις αμβάσιμες επιδιώξεις του, ενώ συνέχισε την ομιλία του χαρακτηρίζοντας τη Βουλγαρία παράκτιο κράτος του Αιγαίου Πελάγους. Τελικά η συνδιάσκεψη επέρριψε το βουλγαρικό αίτημα για τη Δυτική Θράκη. Παρόλα αυτά η βουλγαρική κυβέρνηση συνέχισε να αναμοχλεύει το ζήτημα. Τους 2 επόμενους μήνες ο Πρωθυπουργός της Βουλγαρίας Δημητρόβ διακήρυσε ότι δεν θα ανεχόταν την άδικη αποκοπή της χώρας του από το Αιγαίο. Τον επόμενο Φεβρουάριο ακολούθησε η συνθήκη των Παρισίων που υπογράφηκε από τις 21 νικήτριες χώρες του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, καθώς και από την Ιταλία, τη Ρουμανία, τη Βουλγαρία και τη Φινλανδία, δηλαδή τις ηττημένες χώρες και συμμάχους του άξονα. Τότε αποφασίστηκε μεταξύ άλλων η Αλβανία να αποκατασταθεί ως ανεξάρτητο κράτος, η Ιταλία να παραχωρήσει τη Δωδεκάνησο στην Ελλάδα και η Βουλγαρία να παραιτηθεί από κάθε αξίωσή της για τη Δυτική Θράκη και την Ανατολική Μακεδονία. Το ζήτημα της Κύπρου παρέμεινε σε εκκρεμότητα, αλλά το ζήτημα της Βορείου Ηπείρου ξεχάστηκε. Η εν λόγω συνθήκη επικυρώθηκε από τη Βουλή των Ελλήνων στις 15 Οκτωβρίου του 1947 και επί πρωθυπουργίας του Θεμιστοκλή Σοφούλη. Τότε η Βουλή με ψηφισμά της ανακοίνωσε ότι με σφιγμένη την καρδιά επικυρώνει τη συνθήκη των Παρισίων, διατηρώντας το ακέραιο τις δίκαιες αξιώσεις της για το ζήτημα των Ελλήνων της Βορείου Ηπείρου. Εν τω μεταξύ, η Ιουγκοσλαβία και η Βουλγαρία υπέγραψαν τη συνθήκη φιλίας και συμμαχίας του Μπλεντ στη Σλοβενία τον Νοέμβριο του 1947. Σύμφωνα με αυτήν, διευθετούνταν εντός εισαγωγικών το ζήτημα της Μακεδονίας, δηλαδή αποφάσιζαν επί χάρτου την ενσωμάτωση της Μακεδονίας του Αιγαίου, δηλαδή της ελληνικής Μακεδονίας, με τη λεγόμενη Μακεδονία του Βαρδάρη, δηλαδή του σύγχρονου κράτους της Βόρειας Μακεδονίας, που τότε αποτελούσε αναπόσπαστο τμήμα της Ιουγκοσλαβίας. Οι διαταραγμένες ελληνοβουλγαρικές σχέσεις αποκαταστάθηκαν το Μάρτιο του 1954 με την δήλωση των Παρισίων, σύμφωνα με την οποία η κυβέρνηση της Σόφιας δεσμεύτηκε να τηρήσει τις αποφάσεις της Συνθήκης των Παρισίων του 1947. Ωστόσο, το 1955, όταν η Βουλγαρία εντάχθηκε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, ο αντιπρόεδρος της Βουλγαρικής Εθνοσυνέλευσης επανέφερε το ζήτημα της Δυτικής Θράκης.